Αισθάνεστε επίσης μερικές φορές ότι πραγματικά καταλαβαίνετε κάποιους ανθρώπους, ενώ κάποιοι άλλοι φαίνεται να βρίσκονται σε εντελώς διαφορετικό μήκος κύματος? Όλοι μας σκεφτόμαστε, αισθανόμαστε και συμπεριφερόμαστε λίγο διαφορετικά. Ας ρίξουμε μια ματιά σε ό,τι μπορεί να είναι αυτό. Οι τυπολογίες προσωπικότητας είναι σαν χάρτες που μας βοηθούν να περιηγηθούμε στο πολύπλοκο κόσμο της ανθρώπινης συμπεριφοράς. Σκεφτείτε τα ως εργαλεία που ομαδοποιούν τους ανθρώπους με βάση ορισμένα χαρακτηριστικά και συμπεριφορές που μοιράζονται. Δεν πρόκειται για το να χαρακτηρίσουμε κάποιον, αλλά για την κατανόηση αυτών των μοτίβων που θα μας βοηθήσουν να γνωρίσουμε καλύτερα τον εαυτό μας και πώς μπορούμε να σχετιστούμε με τους άλλους. Τώρα θα εξετάσουμε μαζί μία από τις τυπολογίες προσωπικότητας που μας βοηθά να κατανοήσουμε τα χαρακτηριστικά της προσωπικότητας μέσω των χρωμάτων. Η τυπολογία βασίζεται σε ψυχολογική έρευνα και είναι ένα εργαλείο που βοηθά στην εξοικονόμηση των ανθρώπων σε 4 βασικά χρώματα με βάση την τυπική συμπεριφορά και τις προτιμήσεις τους. Γιατί είναι χρήσιμη, μας βοηθά να κατανοήσουμε καλύτερα τα δυνατά μας σημεία, να βελτιώσουμε την επικοινωνία και να ενισχύσουμε τις σχέσεις μας. Κόκκινο, μπλε, πράσινο και κίτρινο. Το κάθε ένα αντιπροσωπεύει μοναδικά χαρακτηριστικά και τρόπους αλληλεπίδρασης με τον κόσμο. Ας ρίξουμε μια πιο προσεκτική ματιά σε κάθε τύπο χρωματικής προσωπικότητας και ας εξερευνήσουμε τα δυνατά του σημεία, καθώς και τις προκλήσεις που μπορεί να αντιμετωπίσουν. Οι κόκκινοι είναι δυναμικές προσωπικότητες που διακατέχονται από φυσική αυτοπεποίθηση και διεκδικητικότητα. Διαπρέπουν σε ηγετικές θέσεις επειδή έχουν τη φυσική ικανότητα να αναλαμβάνουν την ευθύνη και να εμπνέουν δράση. Η αποφασιστικότητά τους και η ικανότητα επίλυσης προβλημάτων τους καθιστούν άριστους σε καταστάσεις υψηλής πίεσης. Είναι ανταγωνιστικοί και οδηγούνται στην αντιμετώπιση των προκλήσεων, πάντα πρόθυμοι να αποδείξουν την αξία τους. Ωστόσο, η τολμηρή προσέγγιση τους μερικές φορές μπορεί να κλειφθεί ως επιθετική και η εστίασή τους αποτελέσματα μπορεί να παραβλέψει τις συναισθηματικές ανάγκες των άλλων. Οι μπλε είναι σκεπτόμενοι, συχνά πολύ αναλυτικοί και μεθοδικοί. Εκτιμούν τη λογική και την ακρίβεια, γεγονός που τους καθιστά εξαιρετικούς επιστήμονες και στρατηγικούς. Η ήρεμη φύση τους βοηθά στη διαχείριση του άγχους και συχνά θεωρούνται σε θεραπευτική δύναμη σε μια ομάδα. Οι μπλε είναι εξαιρετικά περίεργοι, επιδιώκοντας πάντα να μαθαίνουν περισσότερα για τον κόσμο γύρω τους. Ωστόσο, λόγω της ανάγκης του για γεγονότα και δεδομένα, μπορεί μερικές φορές να φαίνονται απόμακροι ή υπερβολικά επικριτικοί στους άλλους και μπορεί να δυσκολεύονται να είναι αυθόρμητοι. Η πράσινη είναι η συναισθηματική πηξίδα της ομάδας με βαθιά ενσυναίσθηση και ειλικρινές ενδιαφέρον για την ευημερία των άλλων. Τα δυνατά του σημεία είναι η επικοινωνία και η αφοσίωση, γεγονός που τους καθιστά καλούς φίλους και έμπιστους. Οι πράσινοι διαπρέπουν σε ρόλους που απαιτούν κατανόηση και φροντίδα, όπως η διδασκαλία και η συμβουλευτική. Είναι επίσης ιδιαίτερα δημιουργικοί και διαθέτουν πλούσια φαντασία. Ωστόσο, η ευαισθησία τους μπορεί μερικές φορές να τους οδηγήσει στο να παίρνουν τα πράγματα πολύ προσωπικά και η επιθυμία τους γερμονέα μπορεί να τους οδηγήσει να αποφεύγουν τις απαραίτητες αντιπαραθέσεις. Η κίτρινη είναι η σπίδα της δημιουργικότητας και της χαράς, πάντα με το βλέπουν στραμμένο στη φωτεινή πλευρά της ζωής. Η αισιοδοξία και ο συνδυασμός τους είναι μεταδοτικοί, καθιστώντας τους σπουδαία μέλη ομάδων και ηγέτες τομείς που απαιτούν καινοτομία και ενέργεια. Η κίτρινη είναι προσάρμοστη και εξαιρετικά ευπαρουσίαστη και συχνά είναι οι πρώτοι που προσφέρονται εθελοντικά για νέες προκλήσεις. Ωστόσο, ο αυθορμητισμός τους μπορεί μερικές φορές να φανεί ως έλλειψη αξιοπιστίας και ο ενθουσιασμός τους για περιπάτεια μπορεί να οδηγήσει σε παραρμητισμό. Η κατανόηση αυτών των πολύχρωμων προσωπικότητων μας βοηθά να εκτιμήσουμε τα δυνατά μας σημεία, να κατανοήσουμε τις προκλήσεις μας και μας διδάσκει πώς να αλληλεπιδρούμε πιο αποτελεσματικά με τους άλλους. Είναι ένα εργαλείο που όχι μόνο αυξάνει την αυτογνωσία, αλλά και εμπλουτίζει τις σχέσεις μας. Το σημαντικό πράγμα που πρέπει να θυμάστε είναι ότι κανένας τύπος δεν είναι καλύτερος ή χειρότερος από τον άλλον. Αν καταλάβουμε ποια είναι τα δυνατά σημεία που φέρνει ο κάθε τύπος, μάθουμε να παίζουμε τα δυνατά μας σημεία και να δουλεύουμε μέσα από τις προκλήσεις μας, θα συνεργαστούμε καλά και θα πετύχουμε πολλά περισσότερα μαζί από ό,τι μπορούμε μόνοι μας. Συνοψίζοντας, ο κόκκινος τύπος προσωπικότητας ονομάζεται διευθυντής και είναι μια πιο εξωστρεφής προσωπικότητα που προσανατολίζεται στο μέλλον και ταυτόχρονα βασίζει τις αποφάσεις της σε ορθολογική σκέψη, γεγονότα και αποτελέσματα. Από την άλλη πλευρά, οι κίτρινοι, οι κοινωνικοποιητές, που είναι επίσης εξωστρεφής προσωπικότητα προσανατολισμένη προς το μέλλον, βασίζουν τις αποφάσεις τους στα συναισθήματα, τη διαίσθησή τους και τον αντίκτυπο στους άλλους. Οι πράσινοι, οι υποστηρικτές, είναι περισσότερο εξωστρεφείς προσωπικότητες που εστιάζουν στο παρόν και ταυτόχρονα βασίζουν επίσης τις αποφάσεις τους στα συναισθήματα, τη διαίσθησή τους και τον αντίκτυπο στους άλλους. Οι μπλε, οι σκεπτόμενοι, είναι επίσης εξωστρεφείς προσωπικότητες που εστιάζουν στο παρόν αλλά λαμβάνουν τις αποφάσεις με βάση τις σκέψεις, τα γεγονότα και τα αποτελέσματα.
Αγκαλιάζοντας την ποικιλομορφία αυτών των χρωμάτων στη ζωή μας, μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα πιο πολύχρωμο και κατανοητό κόσμο. Εσύ τι χρώμα είσαι?